κάτι ακούστηκε το πρωί στο αεροδρόμιο. Ότι κάτι για ένα battle που θα γίνει το βράδυ, στοιχείο, κάτι. Κάποιος έλεγε ότι είναι καλύτερος από μένα. Sorry που γελάω, αλλά είναι λάθος. Ο Μπρούνο το είπε αυτό και τον έχω εδώ κοντά μου. Για φέρω την κάμερα από εδώ. Και τώρα κάθεται και το παίζει για καλά, ξέρω εγώ, καλά και iPad και έτσι και δεν ξέρω εγώ τι παίζει εκεί. Αλλά όπως έδειχνε αυτό το βράδυ, όπως έδειχνε και αυτό το βράδυ, κοίτα εδώ τι έχουμε σήμερα. Εγώ κάνω άλλα. Εντάξει. Εγώ κάνω άλλα. Κοίτα το φως που νιέται με μένα, βλέπεις. Ο άλλος είναι γεννημένος χωριστής, έτσι. Τώρα ήθελα να τα βάλουμε αυτό. Θα πούμε το βράδυ, το βράδυ τα λέει όλα. Θα λύσουμε το βράδυ τα θέματά μας. Γιατί υπάρχει καιρός αυτή η διαμάχη.